Σήμερα το μήνυμά μας το έχω τιτλοφορήσει «Δάκρυα και χαρά». Και είναι μια περικοπή την οποία θα μελετήσουμε από το βιβλίο του Νεεμία, από το κεφάλαιο 8. Οπότε σας ζητώ, δεν έχω σήμερα παρουσίαση, σας ζητώ να ανοίξουμε είτε στις γραφές του Βάμβα είτε στις καινούργιες γραφές που έχουμε στη Δημοτική πλέον στο κεφάλαιο 8 του Νεεμία. Το γενικό μήνυμα σχετίζεται με την ανθρώπινη κατάσταση και ταιριάζει και με το τι θα κάνουμε σήμερα. Σχετίζεται με την ανθρώπινη κατάσταση, με το ποια είναι η ανθρώπινη καρδιά και το ποια είναι η δωρεά του Θεού, πώς σχετίζεται ο Θεός μαζί μας. Εισαγωγικά, πριν ξεκινήσω να μπω στην μελέτη, θα ήθελα να πω έτσι εισαγωγικά κάποια πράγματα για τον Νεεμία. Πρώτα απ' όλα, ποιος ήταν ο Νεεμίας? Νεμάγιαχ, στα εβραϊκά σημαίνει ανακούφιση του Γιάχβε. Ο Νεεμίας ήταν ενοχός του Αρταξέρξη. Βέβαια, σήμερα δεν το ξέρουμε αυτό το υπούργημα, αυτό το επάγγελμα, ότι είναι ο ενοχός, αλλά ήταν ένα πάρα πολύ σημαντικό υπούργημα εκείνης της εποχής, γιατί, ξέρετε, ήταν πολύ συχνό το φαινόμενο οι βασιλιάδες να δηλητηριάζονται, οπότε ο ενοχός ήταν αυτός ο οποίος ήταν ο δοκιμαστής. Πήγαινε να δοκιμάσει τα οποιαδήποτε δέσματα ή ποτά προσφέρανε στο βασιλιά. Αυτό από μόνο του πετυχαίνει δύο πράγματα. Το πρώτον είναι να είσαι πάρα πολύ κοντά στο βασιλιά, δηλαδή ενώ άλλοι θα κάνανε μια αίτηση και θα περιμένανε μήνες, χρόνια, ίσως και ποτέ να συναντήσουν τον βασιλιά, ο Νεεμίας είχε άμεση πρόσβαση στο βασιλιά. Το δεύτερο είναι ότι για να σε βάζει εσένα ο βασιλιάς να το κάνεις αυτό και να μην φοβάται ούτε και από σένα ότι ενδεχομένως θα τον δηλητηριάσεις, ότι σου έχει απόλυτη εμπιστοσύνη. Οπότε για εκείνη την εποχή και σε περιβάλλον αυτοκρατορικό, βασιλικό, ο Νεεμίας ήταν μια πάρα πολύ σπουδαία θέση και βέβαια γνωρίζουμε ότι ο Νεεμίας χρησιμοποίησε αυτή τη θέση την οποία είχε για δύο βασικούς σκοπούς. Ο πρώτος ήταν να ηγηθεί της τρίτης και τελευταίας επιστροφής από τη Βαβυλώνα και να επομισθεί την ευθύνη για την ανέγερση του τείχους. Έτσι, δεν είναι η μελέτη μας αυτή, απλά δίνουμε κάποιες πληροφορίες εισαγωγικές. Επίσης, να πω κάτι άλλο. Συνήθως, όταν εμείς μελετάμε τη μετικεσία στη Βαβυλώνα, αυτό είναι έτσι πληροφοριακό. Όταν μιλάμε για τη μετικεσία στη Βαβυλώνα, το θεωρούμε ως την ύψιστη καταστροφή του λαού Ισραήλ, τη μέγιστη τραγωδία για το λαό Ισραήλ. Και ναι και όχι. Μάλιστα η Βαβυλώνα και παραδοσιακά, αργότερα σε όλη τη θεολογία μέχρι και την Αποκάλυψη, είναι ο παραδοσιακός εχθρός της Ιερουσαλήμ και του λαού του Θεού. Σωστά. Όμως θα πω ότι αν διαβάσει κάποιος την Ιερή Ιστορία, ξεκινώντας από τη Γένεση και φτάνοντας στα βιβλία των χρονικών, Σαμουήλ, Βασιλέων, χρονικών κτλ., θα δει το εξής, ότι ο λαός Ισραήλ από την έξοδο από την Αίγυπτο, μέχρι τη στιγμή που πάει στη Βαβυλώνα, φλέρταρε με την ειδωλολατρία. Ήταν οι ειδωλολάτρεις. Δηλαδή, ναι, μεν, θυμάστε και με τον Ηλία, αποφασίστε, μη χωλένετε μεταξύ δύο φρονημάτων, αν θα έχετε τον Βαάλη, τον Γιάχβε, τον Κύριο, τον Γιάχβε δηλαδή, έγραφε το κείμενο. Ουσιαστικά ήταν σε μια μισοβέζικη χλιαρή, θα έλεγε, με αποκαλυπτικούς όρους κατάσταση, στην οποία έλεγε, εντάξει, ας τα έχουμε ωραία καλά και με το Βαάλ, που είναι και ο θεός της γονιμότητας για να πάνε καλά και τα Σπαρτά, αλλά ας τα έχω καλά και με το Γιάχβε που τους έβγαλε τους προηγούμενους από την Αίγυπτο, οπότε, ναι, και με τον έναν και με τον άλλον. Η μετικεσία στη Βαβυλώνα για το λαό Ισραήλ αποτελεί το κομβικό σημείο στο οποίο μπαίνει ένας ημιειδωλολάτρης λαός στη μετικεσία και εξέρχεται από αυτή τη μετικεσία αυστηρά μονοθεϊστής λαός. Να θυμίσω ότι εντός της Βαβυλώνας δημιουργηθήκαν οι συναγωγές, δεν υπήρχαν πριν. Να θυμίσω ότι το κίνημα των Φαρισαίων μετά τη Βαβυλώνα δημιουργήθηκε μέσα στην κάψα τους να πούνε ότι ξέρετε κάτι, κάναμε το λάθος, δεν τηρήσαμε τους νόμους του Θεού, αποκλίναμε πάρα πολύ, προδώσαμε τις συνθήκες με το Θεό, οπότε τι θα πρέπει να κάνουμε τώρα για να προφυλαχτούμε και να μην ξαναπεράσουμε στην ίδια τραγωδία? Και εκεί αρχίζουν και βάζουν ένα φράχτη διατάξεων και διαταγμάτων και βέβαια με την κατάληξη που ξέρουμε καλά ξεκινήσανε, με ευσεβείς πόθους ξεκινήσανε, αλλά καταλήξανε να γίνουν βασιλικότεροι του βασιλέου στο τέλος και να έχουμε όλες αυτές τις επιπλοκές που αργότερα διαβάζουμε στα Ευαγγέλια με τον Χριστό. Αυτό γιατί το λέω? Για να δούμε ότι ο Θεός, έλεγε ένας φίλος, από το καλό βγάζει καλό, αλλά και από το κακό
τελικά είναι η μαεστρία του να βγάζει πάλι καλό. Νομίζω ότι περισσότερο με αυτό ασχολείται ο Θεός όλη την Ιερή Ιστορία, να παίρνει προβλήματα και πτώσεις και ανεπάρκειες και να τις μεταστρέφει σε ευλογία, συνεχώς. Και πάντοτε εκεί καινοτομεί και εκπλήσει. Ο Νεεμίας λοιπόν γυρίζει πίσω στην Ιερουσαλήμ και βρίσκει την εξής κατάσταση. Πρώτον, καταπίεση των φτωχών από τους πλουσίους. Πρώτον. Δεύτερον, μεικτή γάμη. Τρίτον, παραμέληση του Σαββάτου. Τέταρτον, ανεπάρκεια στην απόδοση των δεκάτων και των προσφορών. Μία ψιλοχαοτική κατάσταση. Τώρα, εμείς σήμερα το διαβάζουμε, γιατί τελικά για κάθε κείμενο που διαβάζουμε πρέπει να κάνουμε και το συσχετισμό με τις δικές μας ζωές και με το σήμερα. Θα μπορούσαμε να πούμε ότι εντάξει, αδερφέ, εμείς και τα δέκατά μας δίνουμε και το Σάββατο μας ερχόμαστε στην εκκλησία ή και να μην ερχόμαστε το τηρούμε, δεν κάνουμε κάποια πράγματα που δεν θα έπρεπε. Δεν ξέρω όμως αν θα έπρεπε να προβληματιστούμε λίγο πιο βαθιά και να δούμε ότι μήπως και εμείς στις σχέσεις μας με τους κοινωνικά αδύναμους, το συζητήσαμε και στη σχολή Σαββάτου, είμαστε ανεπαρκείς. Για παράδειγμα, και ναι, μεν μπορεί να τηρούμε το Σάββατο, αλλά μήπως έχουμε παραμελήσει άλλα πράγματα, όπως για παράδειγμα τη ζωή του αγιασμού, την προσωπική μας ζωή του αγιασμού. Ή για παράδειγμα, το πορευθέντες μαθητεύσατε πάντα τα έθνη. Στο τέλος, το Ευαγγέλιο κάνει δύο βασικές δουλειές. Μέσα μας και γύρω μας. Σωστά. Δεν λέω τώρα για να πω ότι έτσι είμαστε, αλλά ας στοχαστούμε και ας προβληματιστούμε. Και αν έχουμε κάτι λάθος ή αν κάτι δεν έχει πάει καλά ή αν κάτι έχουμε λησμονήσει, να το ξαναφρεσκάρουμε. Δεν είναι δηλαδή ελεγκτικό, υπενθυμητική είναι αυτή η παρατήρηση, έτσι. Αυτά έτσι λίγο εισαγωγικά για να μπούμε στο κλίμα, που βρισκόμαστε και τι συμβαίνει. Και θα ήθελα να μεταπηδήσουμε στο κείμενό μας, στο 8ο κεφάλαιο, στο πρώτο εδάφιο και να ξεκινήσουμε από το εδάφιο 11 και να μελετήσουμε μαζί. Και συγκεντρώθηκε ολόκληρος ο λαός, σαν ένας άνθρωπος, στην πλατεία που ήταν μπροστά στην πύλη των νερών και είπαν στον Έσδρα τον γραμματέα να φέρει το βιβλίο του νόμου του Μωυσή που ο Κύριος είχε προστάξει στον Ισραήλ. Πρώτα απ' όλα μαζεύεται ολόκληρος ο λαός. Για ποιο λόγο μαζεύεται ο λαός και για ποιο λόγο έχουν τόση κάψα και τόση δίψα για να ακούσουν το Λόγο του Θεού, να ακούσουν τον νόμο που κατά κάποιο τρόπο ήταν και ξεχασμένος κιόλας. Για ποιο λόγο το κάνουν αυτό? Για τον πρώτο λόγο που κάποιος οδηγείται είτε στη μετάνοια είτε οδηγείται σε μια οποιαδήποτε είδους θεραπεία. Η αναγνώριση ότι έχει πρόβλημα. Εάν δεν αναγνωρίσεις μέσα σου ότι έχεις ένα ζήτημα, το έχω ξαναπεί, αν δεν αναγνώριζα ότι είχα καρκίνο, δεν θα πήγαινα ποτέ στο γιατρό να με θεραπεύσει. Αν δεν αναγνωρίσουμε ότι μπροστά στον Κύριο είμαστε ανεπαρκείς και ότι έχουμε ζητήματα άλυτα, τα οποία πρέπει ο Θεός να μας βοηθήσει να τα ξεπεράσουμε, τότε δεν πρόκειται ποτέ να πάμε. Ποτέ δεν πρόκειται να ζητήσουμε, ποτέ δεν θα πάμε μπροστά στο Θεό. Το πρώτο βήμα λοιπόν είναι ότι αυτοί οι άνθρωποι συλλογικά όλοι μαζί, σαν ένας άνθρωπος λέει το κείμενο, έρχονται γιατί οι άνθρωποι αυτοί διψάνε για αλλαγή. Δεν είναι ικανοποιημένοι με αυτό που είναι μέχρι τώρα. Οκ, μπορεί να είμαστε ο λαός του Θεού, ο εκλεκτός, ναι, ο Θεός μας ανέστησε, μας έβγαλε έξω από την Αίγυπτο κτλ. Δεν τους φτάνει αυτό. Λέω καμιά φορά ότι πάντα στην πνευματική πορεία, σε όποιο σημείο και να βρίσκομαι, υπάρχει και προοπτική ανέλυξης και πρόοδου. Ποτέ δεν μπορεί να είναι στάσιμο αυτό. Το δεύτερο είναι ότι αυτά που ακούνε θα τους βοηθήσουν πρακτικά. Όχι θεολογικά, ούτε θεωρητικά. Γιατί το λέω? Γιατί και εγώ το έχω πάθει και ίσως και εσύ να το αναγνωρίζεις στο δικό σου εαυτό. Πολλές φορές βρισκόμαστε, συζητάμε θεωρίες και κάνουμε αναλύσεις θεολογικές και ο βασικός πυρηνικός χαρακτήρας του ανθρώπου μένει αναλύωτος. Και τελικά αυτά του Ευαγγελίου δεν είναι να κάνουμε θεολογικές αναλύσεις. Αυτές τις κάνουμε για ένα λόγο. Το να εξετάζουμε τον νόμο, τις εντολές, το να καθόμαστε στη σχολή Σαββάτου που πολύ ώρα και τι όμορφα άλλη μια φορά είμαστε στη σχολή Σαββάτου. Υπάρχει για κάποιο λόγο. Το ότι ερχόμαστε στην εκκλησία υπάρχει για κάποιο λόγο. Δεν είναι αυτός ο σκοπός. Ούτε το να διαβάζουμε τη βίβλο είναι αυτός ο σκοπός. Το κριτήριο είναι τελικά πώς όλα αυτά σε μεταμορφώνουν. Και τελικά το Ευαγγέλιο και ο λόγος ευαγγελικός είναι για να δεις αλλαγή στη ζωή σου. Το λέω και το ξαναλέω και το έχω κριτήριο στον εαυτό μου. Αν γυρίσω 10 χρόνια πριν, να το πω αλλιώς, κάνεις δίαιτα,
Σωστά. Βγάζεις μια φωτογραφία πριν από 6 μήνες και βγάζεις μια φωτογραφία μετά από 6 μήνες. Άμα βλέπεις το ίδιο, τι σημαίνει? Ότι δεν έχεις κάνει καμία πρόοδο. Έλα τώρα στο πνευματικό κομμάτι και γύρνα πίσω 10 χρόνια. Και δες τον εαυτό σου σήμερα. Δες τον εαυτό μου, δεν το λέω δηλαδή για σας, είναι κριτήριο για μένα, έτσι. Εάν βλέπω ότι το ίδιο πράγμα με το οποίο πάλευα τότε δεν έχει λυθεί και είναι ακόμα κάποιο πρόβλημα υπάρχει. Σημαίνει ότι ο Ευαγγελικός λόγος δεν με έχει μεταμορφώσει τουλάχιστον σε αυτό το πρόβλημα. Δεν λέω σε όλα, αλλά τουλάχιστον σε αυτό. Και εκεί χρειάζεται επέμβαση εκεί. Να πω το εξής. Θεωρούσα και θεωρώ πάντοτε ότι αν τελικά δεν υπάρχει αυτή η μεταμόρφωση, τότε οι θεολογικές αναλύσεις δεν είναι τίποτα άλλο παρά μυθεύματα. Δηλαδή, όπως μπορεί να κάνουμε μια ανάλυση στον Πλάτωνα, στην Ιλιάδα του Ομήρου κτλ., που υπάρχουν πολλοί ταλαντοχοί άνθρωποι στο να κάνουν αναλύσεις, το ίδιο μπορεί να γίνει και στο βιβλικό κείμενο. Έχω δει πάρα πολλούς χριστιανούς, πάρα πολλούς με διδακτορικά έχω δει, ειδικά στον ακαδημαϊκό χώρο, που αρέσκονται στις αναλύσεις, αλλά στη συμπεριφορά είναι άνθρωποι απαράλλαχτοι. Δεν καλύπτει αυτό το Θεό, δεν καλύπτει και εμάς. Και εμάς τους ίδιους για τον εαυτό μας δεν μας καλύπτει. Άρα λοιπόν αυτοί οι άνθρωποι έρχονται και έχουν αυτή τη δίψα. Θέλουν τη μεταμόρφωση του ανθρώπου, που είναι αυτό η δύναμη του χριστιανισμού. Να είσαι κάποιος άλλος και να γίνεσαι κάποιος άλλος. Και ανοίγουν το βιβλίο του νόμου. Ποιο είναι το βιβλίο του νόμου? Να θυμίσω. Στο Δευτερονόμιο, στο 31ο κεφάλαιο, νομίζω ότι είναι γνωστό αυτό το χωρίο σε όλους μας, το χρησιμοποιούμε αρκετά, λέει ότι και αφού ο Μωυσής τελείωσε να γράφει τα λόγια αυτού του νόμου σε βιβλίο μέχρι τέλους, τότε ο Μωυσής έδωσε προσταγή στους Λεβίτες που βάστασαν την κυβωτό της Διαθήκης του Κυρίου, λέγοντας: πάρτε αυτό το βιβλίο του νόμου και βάλτε το στα πλάγια της κυβωτού της Διαθήκης του Κυρίου του Θεού σας και θα είναι εκεί για μαρτυρία εναντίον σου. Δεν θέλω να κάνω ανάλυση τώρα σε σχέση με την Καινή Διαθήκη και τους Κολοσσάης και τα λοιπά, δεν είναι αυτός ο σκοπός μας, αλλά η ερώτηση είναι, τι εμπεριέχει αυτό το βιβλίο? Καταρχήν για ποιο βιβλίο μιλάει? Για την Πεντάτευκο, έτσι. Όταν λέω νόμος, μιλάει για την Τωρά, μιλάει για την Πεντάτευκο. Τι εμπεριέχει μέσα η Πεντάτευκο, στο οποίο το βάζει δίπλα στην κυβωτό της Διαθήκης? Ναι, θα μπορούσε να πει κάποιος ότι εμπεριέχει διατάξεις, απαγορεύσεις, μέρος της Ιερής Ιστορίας, τουλάχιστον μέρος Γέννησης και Εξόδου, και κάποιες, όταν εισβάλλανε στη γη Χαναάν, στους αριθμούς κτλ. Αλλά τι άλλο σημαντικό είναι αυτό το οποίο εμπεριέχει το βιβλίο της Πεντατεύχου, το οποίο είναι χρήσιμο εις τους αιώνας των αιώνων αμήν? Εμπεριέχει το σύστημα του αγιαστηρίου, το οποίο στη θεολογία λέμε ότι είναι το εικονογραφημένο βιβλίο του σχεδίου σωτηρίας. Να θυμίσω τι γινόταν εκεί. Εάν κάποιος αμάρτανε, καταλάβαινε τη δική του ανεπάρκεια, την αμαρτωλότητά του, και έπρεπε να πάρει το αρνάκι, να το πάει εκεί, να βάλει τα χέρια επάνω του, να σφαγεί το ζώο το άμωμο, το οποίο ήταν και αθώο, έτσι, και να προσφερθεί σαν εξηλαίωση για τη δική του ανεπάρκεια, για τη δική του αμαρτία. Σωστά? Και βέβαια δεν τελειώνει εκεί το αγιαστήριο, δείχνει μετά τον αρχιερέα που μπαίνει μέσα την ημέρα του εξηλασμού κτλ. Που τα μελετάμε χρόνια και τα ξέρουμε. Ουσιαστικά, ποιο είναι το μήνυμα το οποίο δίνει όλο αυτό το τελετουργικό και όλο αυτό το σύστημα? Ότι, Κύριε μου, είσαι ένα μάτσο χαλιά, είσαι αμαρτωλός, έχεις πρόβλημα, και όλη η εικονογραφία αυτή δείχνει στον επερχόμενο Μεσσία, στη σωτηρία η οποία προσφέρεται μέσω του αρνιού, το οποίο συμβολίζει αργότερα, βλέπουμε στην Καινή Διαθήκη, τον αμνό του Θεού, τον έρωτα, την αμαρτία του κόσμου. Άρα λοιπόν ταυτόχρονα το αγιαστήριο είναι μήνυμα ελέγχου και μήνυμα ελπίδας στη σωτηρία. Και αυτό είναι θεμελιώδες για το τι θα επακολουθήσει και είναι θεμελιώδες και για αυτό που θα κάνουμε σήμερα. Στην κατανόησή τους και στην κατανόησή μας, της θέσης μας και της κατάστασής μας και το τι προσφέρει ο Χριστός. Έτσι λοιπόν κάποιοι λέγανε ότι ο νόμος, η Τωρά δηλαδή, λέγοντας για τον νόμο, δεν μιλάω τώρα για τις 10 εντολές μόνο, αποτελεί τη ρίζα από την οποία ξεπηδά το Ευαγγέλιο.
Βγαίνει το Ευαγγέλιο του Χριστού. Εδάφιο 2. Και την πρώτη μέρα του 7ου μήνα, προσέξτε, ο 7ος μήνας ήταν ο μήνας της Ρη. Ήταν ουσιαστικά ο πρώτος μήνας που ξεκινούσε η νέα χρονιά για τους Εβραίους και μάλιστα ήταν η γιορτή των Σαλπιγγών τότε. Θυμάστε οι Σάλπιγγες που προειδοποιούσαν το λαό, ίσως και για μας σήμερα να έχει μια προειδοποίηση, να ηχούν προειδοποιήσεις, έτσι. Την πρώτη μέρα λοιπόν του 7ου μήνα, ο Έσδρας, ο ιερέας, έφερε τον νόμο μπροστά στη σύναξη και των ανδρών και των γυναικών και όλων εκείνων που ακούγοντας μπορούσαν να καταλάβουν. Τους λένε ουσιαστικά ξεκινάτε το καινούριο έτος. Θυμάστε όταν ήταν το νέο έτος που κάναμε ένα μήνυμα και λέγαμε νέα χρονιά, νέα συνθήκη. Ξεκινάς το νέο έτος μπαίνοντας με μία ορμή και με μία συνθήκη στη σχέση με το Θεό. Μηδένισε το κοντέρ πριν και ξεκίνα με καινούργια ορμή. Αυτό τους λέει. Και κάτι άλλο πολύ σημαντικό, λέει, σε όσους καταλάβαιναν. Δηλαδή, για να έρθει ένας άνθρωπος σε κατάδειξη ότι είναι αμαρτωλός, τι σημαίνει μετάνοια, τι σημαίνει σωτηρία, ποιον χρειάζεται για τη σωτηρία, είναι ένας άνθρωπος που πρέπει να καταλαβαίνει τι ακούει και τι λέει. Και το Ευαγγέλιο διαβάζει στους ανθρώπους που καταλαβαίνουν. Αυτό γιατί το λέω. Δυστυχώς σήμερα υπάρχουν και αδερφοί μας μέσα στη χριστιανική εκκλησία. Εντάξει, θα πω κάτι τώρα που ίσως κάποιος να ενοχλήσει για το θέμα του νηπιοβαπτισμού. Πάνε τώρα άνθρωποι που δεν καταλαβαίνουν τίποτα, κάνουν πράγματα που δεν ξέρουν, μα ο λόγος του Θεού πάντα ζητάει ο άνθρωπος να ασκήσει την ελεύθερη του βούληση και τα λειτουργικά του και τα θρησκευτικά του καθήκοντα κάτω από καθεστώς κατανόησης. Έρχονται λοιπόν όλοι που καταλαβαίνουν τι κάνουν και περί τίνος πρόκειται. Εδάφιο 3, και διάβασε μέσα από αυτόν στην πλατεία που ήταν μπροστά στην πύλη των νερών, από την αυγή μέχρι το μεσημέρι, μπροστά στους άνδρες και στις γυναίκες και σε εκείνους που μπορούσαν να καταλαβαίνουν, και τα αυτιά όλου του λαού πρόσεχαν στο βιβλίο του νόμου. Όταν το διάβασα αυτό έμεινα και λίγο, δηλαδή, αρκετά προβληματισμένος. Από την αυγή μέχρι το μεσημέρι. Ξέρετε πόσο είναι αυτό? 6 ώρες τουλάχιστον. 6 ώρες καθόντουσαν. Δεν μπορούσα να μην κάνω το συσχετισμό της δίψας αυτών των ανθρώπων και να τη συγκρίνω με πολλούς σημερινούς χριστιανούς και με το τεράστιο ζήτημα που πολλές φορές εγείρεται στις εκκλησίες και εμένα πολλές φορές μου το λένε, γιατί συνήθως μακρηγορώ, είμαι και λίγο πολυλογάς, αλλά στο θέμα στο πόσο θα πρέπει να είναι ένα κήρυγμα, ξέρω εγώ. Και μας λέγανε στο σχολείο 20-30 λεπτά πρέπει να είναι ένα κήρυγμα. Και ποιος το λέει αυτό? Να σας πω γιατί λέγεται αυτό. Γιατί ενδεχομένως να μην υπάρχει δίψα, να έχουμε κορεστεί, να μας έχει γίνει ρουτίνα ο λόγος του Θεού και να μην έχει πλέον, να μην είναι ζωοποιός μέσα μας ο λόγος του Θεού. Ίσως να φταίει αυτό και ίσως γιατί τελικά πολλές φορές τα κηρύγματα καταλήγουν ανακαδημαϊκά και να μην αγγίζουν στις ψυχές των ανθρώπων. Και εδώ μεγάλη ευθύνη έχουμε κι εμείς, οι ιεροκήρυκες. Τελικά, έλεγε κάποιος, άμα κάνεις κήρυγμα και δεν κλαις μέσα σου, εάν δεν λιώνει η καρδιά σου, εάν δεν καίγεται για τους ανθρώπους, άστο, μην το κάνεις καθόλου. Και εννοείται ότι ο κήρυκας σου φέρει μεγάλη ευθύνη, αλλά άκουγα κάποια στιγμή έναν αδερφό και έλεγε, μα άμα βλέπεις ένα ποδοσφαιρικό αγώνα και σου δώσει παράταση, θα πεις, όχι, είναι παράταση, δεν κάθομαι. Άμα μια ταινία βγαίνει από τις 2 ώρες που συνήθως κρατάει και κρατάει 2,5, δεν θα τη δω την παραπάνω μισή ώρα. Αδερφιά, επειδή πολλές φορές συζητιέται στις εκκλησίες και μάλιστα και όχι μόνο στις εκκλησίες και σε ομάδες διαδικτυακές κτλ., οι οποίες στρέφονται στην ιδέα ότι ο λόγος του Θεού είναι μόνο διανοητικός και πρέπει να συγκρατήσω ένα συγκεκριμένο αριθμό πληροφοριών και αυτό σημαίνει ένα καλό κήρυγμα. Εγώ προσωπικά διαφωνώ κάθετα σε αυτό, γιατί πιστεύω ότι ένα κήρυγμα είναι και ορμή, είναι και αγάπη, είναι και ωραίο συναίσθημα, είναι και έμπνευση, είναι και παρακίνηση. Είναι 1002 πράγματα τα οποία και εγώ λαμβάνω από το ακροατήριο και το ακροατήριο λαμβάνει από μένα. Δεν είναι μόνο πληροφορία και θα πρέπει να φύγουμε από αυτή την νοοτροπία της ισόρευσης διανοητικών πληροφοριών και να μπούμε και στην αίσθηση της εμπειρίας και της συμμετοχής μέσα στο Λόγο του Θεού. Και αυτοί οι άνθρωποι διψούσανε γι' αυτό. Και εμένα με παρακινεί. Ξέρεις, ξέρω ποιος είμαι και διψάω να ακούσω το Λόγο του Θεού. Έχω κάψα γι' αυτό. Και φυσικά χρειάζεται ενδιαφέρον οι δάσκαλοι, οι κήρυκες, να είναι και αυτοί αφιερωμένοι άνθρωποι και εμείς να μην κάνουμε νεκρά κηρύγματα και εμείς να μην δίνουμε περιττές πληροφορίες. Και βέβαια, κοιτάξτε, λέει, τα αυτιά όλων πρόσεχαν. Ας σου πω κάτι. Η πεντάτευκος
όσοι από εμάς έχουμε διαβάσει την Πεντάτευκο, δεν είναι και το πιο ευχάριστο κομμάτι της Αγίας Γραφής. Δηλαδή, εγώ την πρώτη φορά που τη διάβασα την Πεντάτευκο, τα μισά δεν τα κατάλαβα καθόλου. Και τα άλλα μισά κουραζόμουν να τα διάβαζα απλά γιατί έπρεπε να τα διαβάσω. Βέβαια, μετά από χρόνια, να πω την αλήθεια, την περίοδο της θεραπείας μου από τον καρκίνο, κάθισα και την πέρασα όλη την Πεντάτευκο και ήταν λες και ο Κύριος μου είχε ανοίξει τη διάνοια και μπαίνανε μέσα σκέψεις και ιδέες και λες και ξεδιπλωνόταν ένα βιβλίο μπροστά με εικόνες κτλ. Ήταν η πιο μεγάλη ευλογία, η περίοδος πιο ευλογημένη που διάβαζα την Πεντάτευκο. Αλλά η Πεντάτευκος είναι ένα κουραστικό κομμάτι από το. Δεν είναι ιστορίες, διηγήσεις κτλ. Ούτε είναι η ζωή του Χριστού. Κοίτα λοιπόν αυτοί, ακόμα και σε αυτά τα κουραστικά σημεία του Λόγου του Θεού, πώς διψούσανε και στέκονταν με προσοχή. Πρόσεξε, δεν κοιτούσαν το ρολόι αν πέρασε ο ιεροκήρυκας το 10λεπτο ή το 4ο. Ούτε καθόντουσαν να μετράνε. Έχω ακούσει για περιπτώσεις, ευτυχώς δεν το έχω δει εδώ ποτέ στην Ελλάδα. Σε περιπτώσεις χωρίς το εξωτερικό, πάμε να περάσει το μισάωρο, αρχίζουν ένας και σηκώνονται και φεύγουν. Εντάξει. Είναι αναπόφευκτη η σύγκριση του τότε με το σημερινό χριστιανό. Με αυτόν το σημερινό χριστιανό, όχι με τον οποιονδήποτε. Με αυτόν που συμπεριφέρεται έτσι. Εδάφιο 4. Και ο Έσδρας, ο γραμματέας, στεκόταν επάνω σε ένα ξύλινο βήμα που έφτιαξαν επίτηδες και κοντά του στεκόταν ο Ματαθίας και ο Σεμά και ο Αναΐας και ο Ουρίας και ο Χελκίας και ο Μαασίας από τα δεξιά του και από τα αριστερά του ο Φεδαΐας και ο Μισαήλ και ο Μαλχίας και ο Σαούμ και ο Ασβαδανά, ο Ζαχαρίας και ο Μεσουλάμ και στραμπούληξα τη γλώσσα μου εγώ με όλους αυτούς. Το έλεγα και σε μια άλλη εκκλησία. Δηλαδή, τόσα ονόματα γιατί. Πρώτα απ' όλα άκου να δεις. Πρώτα απ' όλα θα φτάσω και στα ονόματα τα πολλά. Ο Έσδρας, ο γραμματέας, στεκόταν πάνω σε ένα ξύλινο βήμα. Ακούστε. Φτιάχνουν ένα βήμα πιο ψηλά. Όχι για να φανεί ο Έσδρας. Ούτε για να φανεί ο Νεεμίας. Ούτε για να το παίξουν ότι είναι τσιφλίκι τους οι άλλοι από κάτω. Ούτε για να εξυψωθούν οι άλλοι και να εξυψώσουν το εγώ τους. Αλλά για να εξυψωθεί ένα και μόνο πράγμα. Και αυτό είναι ο Λόγος του Θεού. Και πόσο σημαντικό. Κάθε βήμα και κάθε άμβονας που υπάρχει είναι για να υψώνεται ο Λόγος του Θεού. Δυστυχώς βέβαια, πολλές φορές οι κήρυκες του Λόγου του Θεού μπερδεύουν τον εαυτό τους με το μήνυμα. Και νομίζουν ότι αυτό είναι το μήνυμα. Δεν είναι αυτό το μήνυμα. Αυτοί φέρνουν το μήνυμα. Ο Λόγος είναι του Θεού. Και αυτό το λέω γιατί. Πάλι επισήμανση εδώ θέλω να κάνω. Υπάρχει στην ψυχιατρική ένα ολόκληρο κεφάλαιο το οποίο ασχολείται με τους εξηγητές και τους ποιμένες και τους ιεροκήρυκες του Λόγου του Θεού, οι οποίοι πολλές φορές αρέσκονται στο εξής. Να προσπαθούν να επιβάλλουν στους άλλους αυτά που πιστεύουν και να προσπαθούν τον τρόπο σκέψης και τον τρόπο ζωής τους με έναν τρόπο πνευματικό, παίρνοντας και εδαφιάκια μάλιστα, έτσι σκόρπια από το Λόγο του Θεού, να επιβάλλουν στον άλλον από κάτω το πώς θα λειτουργήσει. Ένα από τα μεγάλα ωφέλη τα οποία πήρα από τις σπουδές μου είναι ότι είχα ευσεβείς και καλούς καθηγητές οι οποίοι μου λέγανε σου λέω αυτό, σου λέω τι πιστεύω, εσύ από εκεί και πέρα κάνε τη δική σου απόφαση, έχεις την ελευθερία επιλογής. Σου λέω ποιο θεωρώ ότι είναι το σωστό, αλλά από εκεί και πέρα εσύ πρέπει να διαλέξεις, είσαι όριμος και υπεύθυνος για τον εαυτό σου. Αλλά εκτός αυτού, σας διάβασα αρκετά ονόματα. Ξέρετε γιατί τα ονόματα αυτά είναι εκεί? Για να δείξουν ότι στην προσπάθεια μιας μεταρρύθμισης του λαού και γενικότερα για οποιαδήποτε επιτυχία συμβαίνει σε αυτόν τον κόσμο, ότι αυτό δεν είναι ατομικό γεγονός και ατομικό επίτευγμα. Δεν ήταν εδώ ο Έσδρας, ο οποίος αυτός έφερνε τη μεταρρύθμιση, αλλά ερχόταν και δίπλα του είχε άλλους ανθρώπους οι οποίοι τον στηρίζανε και από τα αριστερά του είχε άλλους ανθρώπους οι οποίοι τον στηρίζανε και λειτουργούσαν όλοι μαζί, σαν μια αδελφότητα, σαν μια ομάδα και πορεύονταν. Ξέρετε, η ψυχολογία λέει ότι το άτομο πάει γρήγορα, αλλά η ομάδα πάει πάντα πιο μακριά. Και εδώ είναι η ομορφιά της Εκκλησίας. Να καλύπτει ο άλλος τα κενά τα δικά μου, τις ατέλειες, τις ανεπάρκειες, τα χαρίσματα που δεν έχω, βρε αδερφέ, δεν τα έχω όλα τα χαρίσματα. Και εγώ τα δικά του. Και είναι τόσο όμορφο αυτό. Και ξέρετε κάτι, όταν το διάβαζα αυτό,
έτσι κάνω μια παράφραση του λόγου του Μάρτιν Λούθερ Κίνγκ που έλεγε I have a dream, έχω ένα όνειρο. Και έχω κι εγώ ένα όνειρο για αυτή την εκκλησία και για όλη την εκκλησία μας στην Ελλάδα. Να στεκόμαστε δίπλα ο ένας τον άλλον, σαν μια αγαπητή παρέα, σαν μια ομάδα, δίπλα και οι αδερφοί Μάχη και ο Ντίνος και ο Νίκος και ο Ευγένης και ο Σταύρος και ο Μάκης και όλοι δεξιά ο ένας από τον άλλον και όλοι μαζί. Εργαζόμενοι όλοι στο έργο του Κυρίου, βάζοντας ο καθένας και τα πνευματικά μας και τα επίκτητα χαρίσματα τα οποία μας έχει δώσει ο Κύριος και να προσπαθούμε να επεκταθούμε, να αλλάξουμε το περιβάλλον της Εκκλησίας μας, να σταθούμε σαν αδερφότητα, όχι ότι δεν το έχουμε, να το κάνουμε ακόμα πιο δυνατό αυτό και να βγούμε με μια επέκταση και με μια ορμή στην οποία και οι άλλοι θα ελκυστούν και θα πούνε ξέρεις κάτι, εκεί πέρα υπάρχει ένα ωραίο πνεύμα, υπάρχει ένα κλίμα αγάπης, υπάρχει κάτι διαφορετικό από εκεί έξω. Είναι ένα λιμάνι απάνεμο εκεί. Πόσο πολύ με εμπνέει αυτή η διοίκηση που εξ ορισμού ακούγεται κουραστική, αλλά που πόσο βάθος και νόημα και μήνυμα για εμάς σήμερα έχει το ότι όλοι ήταν μαζί. Και ο Έσδρας άνοιξε το βιβλίο μπροστά σε όλο το λαό, επειδή ήταν πιο πάνω από όλο το λαό, και όταν το άνοιξε όλος ο λαός σηκώθηκε. Άκου οι Εβραίοι, ξέρετε, όταν ακούγανε το λόγο κάθονταν και όταν προσεύχονταν σηκώνονταν οι Εβραίοι. Εδώ τώρα αυτό δείχνει μια... Δεν κάνουν το ίδιο, δεν κάνουν αυτό που συνήθως κάνανε, αλλά δείχνει μια απίστευτη σκηνή σεβασμού και στο λόγο και στο μήνυμα και κάπου υπόθηκε και στη σχολή Σαββάτου ακόμα και στον άνθρωπο, όχι ως άνθρωπο, αλλά ως όργανο στο οποίο ο Θεός να δίνεται τιμή στους αυτό που συζητούσαμε πριν. Και σεβασμό και προς το πρόσωπο. Και ο Έσδρας, εδάφιο 6, ευλόγησε τον Κύριο το μεγάλο Θεό και ολόκληρος ο λαός αποκρίθηκε αμήν, αμήν, υψώνοντας τα χέρια τους. Ξέρετε, οι Εβραίοι όταν προσεύχονταν, εμείς συνήθως όταν προσευχόμαστε, είμαστε με το κεφάλι κάτω, κλειστά τα μάτια και τα χέρια σταυρωμένα. Οι Εβραίοι κοιτούσαν με ανοιχτά τα μάτια ψηλά τον ουρανό και σηκώναν τα χέρια και προσευχόντουσαν έτσι στο Θεό. Και αφού έσκυψαν, προσκύνησαν τον Κύριο με τα πρόσωπα στη γη. Τι σημαίνει ακριβώς ότι ευλόγησε τον Κύριο? Ακριβώς ένα τέτοιο είδους ευλογία έχουμε στο αμέσως επόμενο κεφάλαιο, στο βιβλίο του Νεεμία, στο κεφάλαιο 9, στο οποίο το λέω συμπεριληπτικά για να καταλάβουμε περί τίνος πρόκειται αυτή την ευλογία την οποία λέω, ότι ευλόγησε ο Θεός τον Κύριο. Ο Έσδρας τον Κύριο, συγγνώμη. Λέει λοιπόν, ξεκινάει το κεφάλαιο 9, το λέω γρήγορα, δεν θα το πω όλο, και οι Λεβίτες, ο Ιησούς και ο Καδμιήλ, ο Βανί, ο Σαβνίας, ο Σερεβίας, ο Οδίας, ο Σεβανίας και ο Πεθαΐας είπαν: σηκωθείτε, ευλογήστε τον Κύριο το Θεό σας από τον αιώνα μέχρι τον αιώνα. Και ας είναι Θεέ ευλογημένο το ένδοξο σου όνομα που είναι πιο πάνω από κάθε ευλογία και ένεση. Εσύ αυτός είσαι ο μόνος Κύριος. Εσύ δημιούργησες τον ουρανό, τους ουρανούς των ουρανών και ολόκληρη τη στρατιά τους, τη γη και όλα όσα είναι πάνω σε αυτήν, τις θάλασσες και όσα είναι μέσα σε αυτές, και εσύ ζωοποιείς όλα αυτά και εσένα προσκυνούν οι στρατιές των ουρανών και ξεκινάμε τη διοίκηση της γένεσης. Και πώς συνεχίζει όλο το επόμενο κεφάλαιο από το 7 μέχρι το 37 εδάφιο? Ξεκινάει με την ιστορία του λαού Ισραήλ και πώς ο Θεός τους βγάζει από την Αίγυπτο και πώς απειθούν και πώς ο Θεός τους ανυψώνει μέσα από τους κριτές και τα βασίλεια και πώς εκείνοι ξαναπέφτουνε. Και όλη αυτή είναι η ιστορία του λαού Ισραήλ, ανέβα κατέβα, μέχρι που στο τέλος, όπως είπαμε στην αρχή, οδηγούνται στην εξορία της Βαβυλώνας, στη μεγάλη τραγωδία μέσω της απίθειάς τους. Άρα λοιπόν δεν είναι μια απλή ευλογία η οποία γίνεται. Ευλογούν το Θεό θυμούμενοι και σκεφτόμενοι το συλλογικό, προκαλεί το συλλογικό υποσυνείδητο όλου του λαού, κοιτώντας το παρελθόν τους. Ποιοι είμαστε, γι' αυτό η ιστορία είναι πολύ σημαντική. Και η εκκλησιαστική και η ιστορία της εκκλησίας μας είναι πολύ σημαντικό να ξέρεις πώς πατάς και πώς έφτασες εδώ που είσαι, ότι δεν φύτρωσες ξαφνικά, και να αναγνωρίσεις. Αυτό το κάνανε συνέχεια οι Ισραηλίτες μέσω της Ιερής Ιστορίας και των γενεαλογιών. Ότι μπορεί κάποιοι άλλοι να κάνανε το λάθος τότε και εσύ σήμερα να μην έχεις κάνει. Δηλαδή ο Νεεμίας δεν έφταιγε που πήγανε στη Βαβυλώνα. Αλλά ο Νεεμίας, ξέρετε τι κάνει και από το πρώτο κεφάλαιο? Έρχεται και λέει: αμαρτήσαμε.
Δηλαδή έρχεται και λέει ότι και εγώ, αν ήμουνα τότε στο κλασικό ερώτημα, τι θα γινόταν αν εμείς ήμασταν στη θέση του Αδάμ και της Εύας, το κλασικό ερώτημα, θα μαρτάναμε ή δεν θα μαρτάναμε, Έρχεται ο Νεεμίας να πει, Κύριε, και εμείς αν ήμασταν τότε εκεί, στις τότε συνθήκες, ενδεχομένως και εμείς να πέφταμε και να κάναμε το ίδιο και δεν βγάζω εγώ τον εαυτό μου απ' έξω από αυτούς τότε και παίρνω κι εγώ μέρος στη συλλογική ευθύνη αυτής της πτώσης και αυτού του προβλήματος, δεν βγάζει την ουρά του απ' έξω, ούτε λέει δικαιολογίες ο Νεεμίας, στέκεται ντόμπρος και ειλικρινής και αναλαμβάνει, να το πω αντρίκια, και το δικό του μέρος στο όλο πρόβλημα και δίνει μήνυμα εδώ. Και κλείνει το κεφάλαιο 9 λέγοντας γι' αυτό εξαιτίας όλων αυτών εμείς κάνουμε μια πιστή συνθήκη και τη γράφουμε και την επισφραγίζουν οι άρχοντές μας, οι Λεβίτες μας και οι ιερείς μας. Βέβαια ξέρουμε ότι αυτό το κάνανε συχνά οι Ισραηλίτες και τελικά πάντα απομακρύνονταν, αλλά όλο αυτό το αμήν δείχνει το συναίσθημα και την αναγνώριση και είναι μάλλον μια επίκληση και για εμάς να σκεφτούμε ποιοι είμαστε, να αναγνωρίσουμε ποιοι είμαστε και να έρθουμε και εμείς αντρίκοι αυτή τη φορά και να πούμε ναι Κύριε, και εμείς μέρος του προβλήματος είμαστε και έχουμε τη δική σου ανάγκη. Χρειαζόμαστε και εσένα και κάνουμε μια συνθήκη μαζί σου, Κύριε, ώστε να κάνουμε το καλύτερο που μπορούμε, με τη χάρη σου, με το πνεύμα σου το Άγιο, να γίνουμε καλύτεροι, πιστότεροι σε σένα, να αυξηθούμε και να οριμάσουμε πνευματικά. Εδάφιο 7. Και ο Ιησούς και ο Βανί και ο Σεραβίας, ο Ιαμίν, ο Ακούβ, ο Ζεδαΐ, ο Οδίας, ο Μασίας, ο Κελιτά, ο Αζαρίας και ο Ζαβάδ, ο Ανάν, ο Φελαΐας και οι Λεβίτες εξηγούσαν στο λαό τον νόμο και ο λαός στεκόταν στον τόπο του 6 ώρες, στεκόταν στον τόπο του, χωρίς αναπαυτικά καθίσματα, χωρίς air condition, χωρίς μαξιλαράκια και χωρίς σομπουλές, χωρίς να παραπονιούνται επίσης, γεμάτη δίψα, δίνω έμφαση για δεύτερη φορά σε αυτό το σημείο, και διάβασαν οι Λεβίτες, λέει το εδάφιο 8, μέσα από το βιβλίο του νόμου του Θεού ευδιάκριτα και έδωσαν την έννοια και εξήγησαν όσα διαβάζονται. Τι όμορφο και τι ευλογημένο είναι μέσα στην Εκκλησία να υπάρχουν άνδρες και γυναίκες θα πω, αλλά άνθρωποι με ιεροπρέπεια, άνθρωποι με σεβασμό, παραδείγματα όμορφα που εμπνέουν και οι οποίοι να στέκονται με ωριμότητα και συναισθηματική και θεολογική και πνευματική και να εξηγούν το Λόγο του Θεού. Ξέρετε, αυτός ο τεχνητός διαχωρισμός μεταξύ της διδασκαλίας, της ορθής και της υγιούς διδασκαλίας και του σωστού τρόπου ζωής είναι τελείως τεχνητός και δειστικός, πλατωνικός. Αυτά τα δύο πρέπει να είναι παντρεμένα και ενωμένα. Εδώ αυτοί είχαν την ευλογία αυτή. Και πρέπει και εμείς σήμερα στην εποχή μας ανεγείρεται η ευθύνη σε όσους από εμάς εκθέτουμε το Λόγο του Θεού στην αδελφότητα, να υπάρχει αυτή η ιεροπρέπεια και αυτή η ωριμότητα μέσα. Και τι όμορφο είναι όταν βλέπω ποιμένες πρεσβυτέρους, ανθρώπους στην Εκκλησία και στέκονται με ένα τέτοιο ήθος, με όμορφο και ισορροπημένο τρόπο γνώσης του Λόγου του Θεού, να στέκονται και να τον εκθέτουν. Είναι μια ευλογία για την Εκκλησία μας. Εδάφιο 9. Έρχονται λοιπόν οι Λεβίτες, εκθέτουν τις αρχές της μετάνοιας, εκθέτουν τις αρχές της ζωής αγιότητας, εκθέτουν τα πρακτικά καθήκοντα τα οποία ο καθένας πρέπει να έχει, όχι μόνο μες στην Εκκλησία όταν ερχόμαστε στο ασφαλές περιβάλλον που όλοι δείχνουμε τον καλύτερό μας σε αυτό, αλλά στις οικογένειές μας, στις δουλειές μας, στις επιχειρήσεις μας, στις συναναστροφές μας με τους εργοδότες ή τους πελάτες μας, έτσι μέσα στην καθημερινότητά μας. Και ο Νεεμίας, εδάφιο 9, αυτός είναι ο Θυρσαθά, Θυρσαθά είναι τίτλος κυβερνήτη, και ο Έσδρα, ο ιερέας, ο γραμματέας και οι Λεβίτες που εξηγούσαν στο λαό, είπαν σε ολόκληρο το λαό, αυτή η μέρα, η μέρα του νέου έτους όπως είπαμε πριν, είναι άγια στον Κύριο το Θεό σας. Μην πενθείτε,
ούτε να κλαίτε, επειδή ολόκληρος ο λαός έκλαιγε καθώς άκουσε τα λόγια του νόμου. Μα καλά, γιατί τόση θλίψη? Δηλαδή βγαίνουν και τους εξηγούν και αρχίζουν από κάτω η καρδιά τους συνταράσσεται. Φαντάσου τώρα να ακούς ένα γοερό θρήνο από κάτω από το ακροατήριο και να αρχίζουν όλοι να κόπτεται η καρδιά τους. Μου θυμίζει λίγο και αυτό που έγινε στις πράξεις των Αποστόλων, όταν ο Πέτρος βγήκε και έκανε το κήρυγμα και λέει για την καρδιά τους ότι κοπτόταν η καρδιά τους, έτσι. Αλλά γιατί τόση θλίψη πραγματικά? Ξέρετε αδερφιά, η θλίψη έρχεται μόνο σε έναν άνθρωπο που έχει συνείδηση. Σε έναν άνθρωπο ο οποίος σκάβει μέσα του. Σε έναν άνθρωπο ο οποίος ψάχνει τον εαυτό του. Σε έναν άνθρωπο ο οποίος δεν είναι ευχαριστημένος με όσα έχει κατακτήσει κτλ. Και σε έναν άνθρωπο που ξέρει το εξής, ότι ζούμε σε ένα πνευματικό πόλεμο. Ότι το μήνυμα του Ευαγγελίου δεν είναι ούτε ένα ηθικοπλαστικό μήνυμα που έχει 5-10 ηθικούς κανόνες. Έχει και ηθικούς κανόνες, δεν λέω ότι δεν έχει. Εξάλλου δεν χρησιμοποίησα τη λέξη ηθική, αλλά την έννοια ηθικοπλασία. Δεν είναι λοιπόν ούτε ηθικοπλαστικό, ούτε φιλοσοφικό μήνυμα, και να τολμήσω να πω ούτε και θεολογικό μήνυμα είναι. Είναι μήνυμα υπαρξιακό. Είναι μήνυμα ζωής ή θανάτου. Ξαναλέω αυτό που έλεγε τότε ο ποιμένας μας, ο αδερφός Διαλεκτάκης, που έλεγε «Δεν παίζει ο Θεός με τη σωτηρία των ανθρώπων, η οποία κόστισε στον Υιό του Θεού το σταυρό και χύθηκε το αίμα του. Και αυτό δεν το βλέπει για αστείο ο Θεός. Και δεν μπορείς κι εσύ φίλε ή φίλοι να το παίρνεις αψήφιστα και χαλαρά. Είναι σοβαρή υπόθεση, γιατί έχω μία φυσική ροπή προς το κακό, γιατί σε πολλές στιγμές έχω αποτύχει να αγαπήσω τον αδελφό μου που λέγαμε πριν, και πόσο μάλλον τον άνθρωπο που δεν είναι αδελφός μου. Έχω αποτύχει πολλές φορές, γιατί πολλές φορές είμαι ανεπαρκής στο να βγω να καλέσω ανθρώπους στη σωτηρία και στη Βασιλεία του Θεού, που είναι και αυτό μέρος των υποχρεώσεών μας. Πορευθέντες μαθητεύσατε ήταν το τελευταίο πράγμα που είπε στην Εκκλησία ο Χριστός. Βλέπω λοιπόν αυτή την ανεπάρκεια, και όταν το βλέπω και δεν είμαι εφησυχασμένος ότι οκ ρε φίλε, οκ αδερφέ μου, πάω κάθε Σάββατο, κάνω τα ψυχοφελή μου καθήκοντα, οκ, αλλά ζητώ κάτι παραπάνω και διψώ κάτι παραπάνω, τότε η καρδιά μου δεν μπορεί ποτέ να μείνει ήσυχη και επαναπαυμένη και να λέω εντάξει μωρέ, καλά είμαι βρε αδερφέ. Ξέρετε ο Νεεμίας, ξαναγυρίσω πάλι στο αρχικό κεφάλαιο, θα μπορούσε να πει ξέρεις κάτι, έλα βρε αδερφέ, καλά είμαστε. Και στο κάτω-κάτω τι να κάνω, στο κάτω-κάτω ο Θεός έχει στα χέρια του την ιστορία, έτσι είναι αυτή εκεί πέρα στην Ιερουσαλήμ, και στο κάτω-κάτω εμένα με έχει βάλει ο Θεός εδώ, είναι ο Χώ. Έχουμε και ένα σπιτάκι στα Σουσά, μας ευλογεί ο Θεός βρε αδερφέ, φτιάξαμε ένα εξοχικό στα Σουσά, πολύ ωραία. Έχουμε τις ευλογίες. Δεν το κάνει αυτό. Και δεν το κάνουν και αυτοί οι άνθρωποι. Κόπτε την καρδιά τους. Όμως, μέσα από αυτό το κλάμα και μέσα από αυτή την κατάδειξη του προβλήματος που αντιλαμβάνονται και αντιδρούν με αυτόν τον τρόπο, πρόσεξε τι κάνει ο αληθινός λειτουργός του Ευαγγελίου. Δεν τους αφήνει σε αυτή τη θλίψη. Ούτε ο σκοπός ενός κηρυκά είναι να γεμίζει ενοχές από κάτω τον άνθρωπο και να του πετάει και έναν ογκόλιθο ενοχών ότι έχεις πρόβλημα και είσαι ένα μάτσο χάλια. Αυτό δεν είναι λειτουργός του Ευαγγελίου. Ούτε είναι το Ευαγγέλιο του Χριστού αυτό. Ο λειτουργός του Ευαγγελίου θα δείξει ότι ξέρεις κάτι φίλε, και εγώ και εσύ βρισκόμαστε σε ένα πρόβλημα, υπάρχει το πρόβλημα, αλλά για το πρόβλημα της ανθρώπινης καρδιάς και της ανθρώπινης φύσης υπάρχει μια τεράστια λύση. Και αυτή η λύση έχει όνομα. Έτσι λοιπόν στο εδάφιο 10 τους είπε «Πηγαίνετε να φάτε παχιά και να πιείτε γλυκά κρασιά
και στείλτε μερίδες σε εκείνους που δεν έχουν τίποτα ετοιμασμένο, επειδή η μέρα αυτή είναι άγια στον Κύριό μας και η μέρα σήμερα που ερχόμαστε, εκτός το ότι είναι Σάββατο και είναι η Άγια ημέρα του Κυρίου, είναι και άγια γιατί ερχόμαστε να πάρουμε και τα σύμβολα του σώματος και του αίματος. Δεν χωράει θρήνος σήμερα. Ξέρεις γιατί δεν χωράει θρήνος σήμερα? Και μάλιστα τελειώνει το εδάφιο, λέει, και μη λυπάστε, επειδή η χαρά του Κυρίου είναι η δύναμή σας. Να σου πω γιατί. Γιατί οι άνθρωποι αυτοί ξέρουν ποιοι είναι, ξέρουν τι έχουν κάνει, ξέρουν τι αξίζουνε, αλλά ξέρουν και κάτι άλλο. Κάτι που ξέρουμε κι εμείς. Ότι τόσο πολύ, μάλλον ακόμα πιο σωστά, με τέτοιο τρόπο αγάπησε ο Θεός τον κόσμο, ώστε έστειλε το Γιο Του το μονογενή, για να μην χαθεί κανένας ο οποίος πιστεύει σε Αυτόν, αλλά να έχει ζωή αιώνιο. Επισήμανση. Η νεοελληνική μετάφραση της Περγάμου το έχει πιο σωστά μεταφρασμένο. Το επίρρημα είναι ούτως με ωμέγα και δεν σημαίνει απλά τόσο, αλλά σημαίνει με τέτοιο τρόπο. Και γιατί έχει διαφορά το ένα με το άλλο? Γιατί το ένα είναι ποσοτικό και το άλλο είναι ποιοτικό. Τέτοιος είναι ο τρόπος αυτοθυσιαστικός με τον οποίο στέλνει ο Πατέρας τον Υιό Του για να πεθάνει για εμάς. Και ξέρουμε ότι ο Κύριος προμήθευσε το αρνάκι για τη δική μας την ανεπάρκεια και ήρθε το αρνίο το εσφαγμένο, ήρθε ο Κύριος μας ο Ιησούς Χριστός, όχι μόνο για να γίνουμε εμείς δικοί Του, αλλά για να γίνει και Αυτός δικός μας. Εμμάνουελ, ο Θεός με θυμών, ο Θεός μαζί μας. Μας καλεί να γίνουμε μέτοχοι Θείας φύσης. Και αυτό το αντιλαμβάνονται. Και αυτό το αντιλαμβανόμαστε κι εμείς. Και γι' αυτό έρχεται ο Κήρυκας και τους λέει, δεν χωράνε κλάματα και θρήνος, αλλά μόνο χαρά και πανηγύρια. Ξέρεις κάτι? Γιατί η χαρά του Κυρίου είναι η δύναμή σας. Έχετε δει χριστιανούς οι οποίοι είναι μέσα στην κατήφια και οι οποίοι τους συναντάς και έχουν ένα πρόσωπο μέχρι κάτω και θεωρούν ότι αυτό είναι ιεροπρέπεια? Θυμάμαι έναν αδερφό, φίλο, ο οποίος κατέληξε σε κάποια αμονή και έλεγε, λένε κάποιοι θεολόγοι ότι δεν θα πρέπει, το πολύ πολύ λέει μέχρι μηδίαμα, όχι να γελάς. Και ρωτάω, ο Χριστός με τέτοιο πρόσωπο θα πηγαίναν τα παιδιά μαζί του? Όταν πήγαινε με τους τελώνες και τους φαρισαίους μέσα στις γιορτές τους, ήτανε με μια μουτσούνα σοβαροφανή, συγγνώμη για την έκφραση, και καθόταν έτσι? Όχι, ο Κύριος ζούσε τη χαρά μέσα από το πρόβλημα του κόσμου και ο χριστιανός καλείται να μετέχει σε αυτή τη χαρά. Και δεν νοεί το χριστιανός έτσι με μια επίπλαστη πρόφαση πνευματικοφάνειας να κάθεται και να το παίζει ότι είναι σοβαρός και αγέλαστος. Ποτέ δεν δίδαξε κάτι τέτοιο. Θα σας πω για κάτι άλλο. Στην Παλαιά Διαθήκη πολλές φορές υπήρχε και προμήθευση δεκάτου. Για να το χρησιμοποιούν, να πηγαίνουν να περνάνε όλοι μαζί όμορφα και να γελάνε και να τρώνε και να πίνουνε. Δεν είναι μόνη φορά εδώ. Θα το συζητήσουμε άλλη ώρα. Αλλά εμπιστευτείτε με, υπάρχουν κανονισμοί που ο ίδιος ο Θεός θέλει να πας να ξεδίνεις και να γιορτάσεις και να είσαι με χαρά. Αλλά και εκτός αυτού, να πω κάτι. Στην εποχή μας, που είναι η εποχή των τεραστίων ψυχικών νοσημάτων και η εποχή της κατάθλιψης, λένε οι γιατροί, ψυχολόγοι, ότι στο τέλος του αιώνα ένας στους 3 ανθρώπους στο δυτικό κόσμο θα έχει κατάθλιψη. Δηλαδή, 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Όχι αυτούς που δείχνουν ως τρίτο, καταλαβαίνετε το ποσοστό. Το ευαγγελικό μήνυμα, ο ευαγγελικός λόγος, έχει έναν αντίλογο που έρχεται πολύ τίμια να αναπληρώσει το κενό και να πει ότι ξέρεις κάτι, όταν γνωρίζεις ότι ο Θεός αγαπάει με έναν τρόπο μοναδικό, ότι είσαι ξεχωριστός για Αυτόν στα μάτια Του, ότι αυτό το αφήγημα που λέμε στην Εκκλησία του και μόνος σου να ήσουν ο Χριστός, ένα άτομο να ήταν ο Χριστός, θα ερχόταν να πεθάνει για σένα και ότι έχεις άπειρη αξία για τον ουρανό, αυτό το πράγμα είναι μια τεράστια απάντηση στο πρόβλημα των ανθρώπων που έχουν και χαμηλή αυτεκτίμηση και που πάσχουν από αίσθηση
ανεπάρκειας και αναξιότητας και ανικανότητας και δίνει τεράστια αξία στον καθέναν και την καθεμία από εδώ μέσα. Αυτός είναι ο λόγος ευαγγελικός. Και διαβάζω το αγαπημένο μου χώριο του Παύλου. Ποιος θα μας χωρίσει από την αγάπη του Χριστού? Θλίψη, η στεναχώρια, η διωγμός, η πείνα, η γυμνότητα, η κίνδυνος, η μάχαιρα? Επειδή, λέει ο Παύλος, είμαι πεπισμένος ότι ούτε θάνατος, ούτε ζωή, ούτε άγγελοι, ούτε αρχές, ούτε δυνάμεις, ούτε παρόντα, ούτε μέλλοντα, ούτε ύψωμα, ούτε βάθος, ούτε κάποια άλλη κτήση θα μπορέσει να μας χωρίσει από την αγάπη του Θεού, η οποία υπάρχει στον Κύριό μας Ιησού Χριστό. Και τους λέει, ξέρετε κάτι, εφόσον λάβατε αυτή τη γνώση και χαίρεστε πλέον, πηγαίνετε και στείλτε μερίδες και σε αυτούς που δεν έχουν. Αφού έγινες, αυτό δεν συζητάμε για τα καλά έργα, ότι είναι το αποτέλεσμα της αίσθησης, της χάρης και της σωτηρίας, της οποίας μας δίνει απροϋπόθετα και αυτής της τεράστιας αξίας και αγάπης που λάβαμε. Εάν την έλαβες λοιπόν, φίλε, βγες έξω. Και όχι μόνο σε πνευματικό, και σε κοινωνικό και σε υλικό και σε οποιοδήποτε επίπεδο και σε πνευματικό επίπεδο, έλα και βγες και αυτή τη χαρά που έχεις μέσα σου, μην την κρατάς. Μοιράσου τη και κάλεσε και άλλους να έρθουν, μοιράστε και σε άλλους. Και έτσι λοιπόν κλείνει το χωρίο, οι Λεβίτες καθησύχασαν ολόκληρο το λαό, λέγοντας ησυχάστε, επειδή η μέρα αυτή είναι αγία και μη λυπάστε. Και ολόκληρος ο λαός αναχώρησε για να φάνε και να πιούν και να στείλουν μερίδες. Το κάνουν αυτό που τους λέει πλέον, το κάνουμε πράξη στη ζωή μας, έτσι δεν λέμε καμιά φορά. Και να κάνουν μεγάλη ευφροσύνη επειδή εννόησαν τα λόγια που τους φανέρωσαν. Εννόησαν ότι ενώ οι ίδιοι είναι αμαρτωλοί και θα αξίζανε και ξέρουν τι θα αξίζανε, το διαβάσανε στον νόμο, έρχεται κάποιος ο οποίος παίρνει τη θέση τους. Και λέω πως το ωραίο εκείνο βιντεάκι, το οποίο μάλλον πολλές φορές θα μνημονεύσουμε. Μη βλέπεις αυτόν, δε σε μένα. Μη βλέπεις τα χάλια του Γιάννη, γιατί τα έχει και αλήθεια λέει ο αντίδικος, αλλά έλα και δε σε μένα. Και αυτό το κατανοούν. Ερώτηση. Ήτανε άξιοι? Ήτανε άξιοι? Όχι. Το ξέρανε. Ξέραν όμως ότι γίνονταν άξιοι μέσω εκείνου, με έψιλον κεφαλαίο. Σήμερα λοιπόν, καθώς ετοιμαζόμαστε να λάβουμε τα σύμβολα του σώματος και του αίματος, καλώ τον καθένα και την κάθε μία εδώ μέσα να κινηθεί στον ίδιο στοχασμό, στον ίδιο συλλογισμό. Ανάξιος από μόνος μου, άξιος μέσω του Κυρίου μου. Και με τη δική του χαρά, με τη δική του παρουσία, με τη δική του ειρήνη, να πάμε να κάνουμε τον ύψιμο των ποδών και να γυρίσουμε να λάβουμε το σώμα του και το αίμα του. Ο Θεός να ευλογεί όλους μας και να μας γεμίζει με την παρουσία του. Αμήν.